Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ερχόμαστε σήμερα να συζητήσουμε ένα ακόμα ανούσιο νομοσχέδιο οικονομικού περιεχομένου. Έχει τίτλο «Προσαρμογή της ελληνικής νομοθεσίας στην Οδηγία 2011/61 της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με τους διαχειριστές οργανισμών εναλλακτικών επενδύσεων και την Οδηγία 2011/89 της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με τη συμπληρωματική εποπτεία των χρηματοπιστωτικών οντοτήτων που ανήκουν σε χρηματοπιστωτικούς ομίλους ετερογενών δραστηριοτήτων, μέτρα για την εφαρμογή του κανονισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης 648 του 2012, περί εξωχρηματιστηριακών παραγόγων, κεντρικών αντισυμβαλόμενων και αρχείων καταγραφής συναλλαγών και άλλες διατάξεις. Με λίγα λόγια, αέρας κοπανιστός. Στον 1,5 χρόνο όπου βρισκόμαστε εντός αυτού του Κοινοβουλίου, έχουμε συζητήσει πολλά νομοσχέδια οικονομικού περιεχομένου και πριν από αυτόν τον 1,5 χρόνο, από το 2010, συζητάμε, ψηφίζεται και εφαρμόζεται μέτρα για την ανόρθωση της ελληνικής οικονομίας, του τραπεζικού συστήματος και πάει λέγοντας. Τα νούμερα όμως είναι αμήλικτα. Η αγοραστική δύναμη έχει μειωθεί κατά 37,2%. Η εγχώρια ζήτηση κατά 31%. Η απασχόληση έχει μειωθεί κατά 18%. Η παραγωγικότητα της εργασίας κατά 6,5%. Έχει φτάσει στα επίπεδα του 2003. Η παραγωγικότητα της οικονομίας μείον 8,8%. Το ΑΕΠ έχει πέσει κατά 20% από το 2008 έως το 2012. Φανταστείτε να βάλουμε και το 2013. Οι αποδοχές των μισθωτών ήταν λιγότερες κατά 37 δισεκατομμύρια ευρώ. Η ιδιωτική κατανάλωση έπεσε κατά 30%. Ο όγκος παραγωγής κατά 23,5%. Οι μέσες μηνιαίες αποδοχές κατά 16,3% πέσαν. Το κόστος εργασίας έπεσε κατά 13,9% και το ΑΕΠ ανακάτοικο έπεσε ανά 23,6%. Βλέπουμε μια υποκρισία, μια τεράστια υποκρισία των κυβερνητικών εταίρων σχετικά με τα θέματα της οικονομίας και όλων των νομοσχεδίων τα οποία φέρουν. Βέβαια, και βλέπουμε και το ενδιαφέρον της Ολομέλειας σήμερα, όπου κανείς δεν ασχολείται με τον λόγο νομοσχέδιο, βλέπουμε επίσης και την υποκρισία που επιδείξατε όλοι σας, μέσα μαζικής ενημέρωσης, πολιτική, κανάλια, εφημερίδες, σχετικά με το τραγικό συμβάν το οποίο έγινε πριν από 3 ημέρες και που από το εκδίκηση, τσακίστε τους, λιώστε τους, κρεμάλες κτλ. Μετά τον ατυχέστατο και απαράδεκτο θάνατο, τη δολοφονία του Παύλου Φίσα, φτάσαμε στο ψυχραιμία, αυτοσυγκράτηση, να πέσουν οι τόνοι και διάφορα άλλα γλυκανάλατα και light και καθώς πρέπει εντός εισαγωγικών οδηγίες. Από τα ολοσέλιδα και τα πολυσέλιδα αφιερώματα για πλέον από 15 ημέρες σχετικά με τη δολοφονία του Παύλου Φίσα, φτάσαμε στα μονόστιλα ή στη δεύτερη είδηση ή στο να ακούμε διάφορες ηλίθιες δικαιολογίες διαφόρων πολιτικών εντός εισαγωγικών, όπως ότι ο θάνατος των 2 αυτών νεαρών μελών της Χρυσής Αυγής ήταν ξεκαθάρισμα λογαριασμών μεταξύ νονών της νύχτας, ότι τους βάλαμε εμείς σε εκείνο το σημείο για να τους εκτελέσουν οι αριστεροί τρομοκράτες έτσι ώστε να αποφεληθούμε εμείς πολιτικά, ότι ενδεχομένως οι τρομοκράτες είναι καθοδηγούμενοι και δικοί μας και το κάναμε αυτό για να στοχεύσουμε και να ανεβάσουμε τα δημοσκοπικά μας νούμερα, ότι δεν υπήρχε πολιτικό κίνητρο πίσω από αυτό, ότι ήταν προβοκάτσια και διάφορες άλλες βλακίες. Και είδαμε τους ηθικούς αυτουργούς, τον κύριο Σαμαρά και τον κύριο Δένδια ειδικότερα, που έχουν βουτήξει τα χέρια τους στο αίμα και ενδιαφέρονται. Και το μόνο που θέλουν είναι να δουν νεκρούς τους βουλευτές της Χρυσής Αυγής. Κύριε Παναγιώτα, αυτά που λέμε είναι, ναι. Κύριε Παναγιώτα, αυτά που λέμε είναι... Ακούστε με, κύριε Παναγιώτα. Κύριε Παναγιώτα, χάνετε το δίκιο σας. Θα σας πω κάτι. Η βία δεν έχει χρώμα. Ο τρόπος που μιλάτε δεν είναι υπέρ των αθώων. Κύριε Παναγιώτα, ο τρόπος που μιλάτε δεν είναι υπέρ των αθώων παιδιών που χάθηκαν άδικα. Θέλετε να πούμε και ονόματα που τα είπανε, που βγαίνατε τις μέρες και ξεφτυλιστήκατε οι ίδιοι. Αδικείτε σας είπα. Εμείς αδικούμαστε, καλά, θα το δούμε αυτό. Στάθηκε εντάξει απέναντι στην αποτρόπαια δολοφονία. Θα το δούμε αυτό. Αυτά
Βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου τα είπανε, δεν τα είπανε Αριανοί, δεν τα είπανε άλλοι. Κύριε Παναγιώταρε, θέλετε να αρχίσουμε να λέμε και ονόματα ποιοι τα είπανε? Σας παρακαλώ. Θέλετε να τα πούμε τα ονόματα, να τα πείτε, αλλά μην βάζετε το πολιτικό σύστημα. Θέλετε να τα πούμε, να αρχίσουμε να λέμε? Στάθηκε. Ωραία, δώστε μου το χρόνο να ξεκινήσουμε να τα λέμε. Και όλα τα κόμματα. Από την κυρία Γιαννακάκη που έλεγε ότι είναι ξεκαθάρισμα λογαριασμών της νύχτας, νονό της νύχτας ή κάτι άλλες ιστορίες, από δημοσιογράφους της Καθημερινής όπως ο κύριος Ξιδάκης, ο οποίος έλεγε ότι μάλλον είναι ξεκαθάρισμα λογαριασμών, από τον κύριο Κοντονή, ο οποίος είπε ότι τους βάλαμε εμείς για να τους εκτελέσουν οι άλλοι για να το εκμεταλλευτούμε πολιτικά. Εσείς το είπατε στο τηλεοπτικό σταθμό προχθές. Και σας προκαλούμε όποτε θέλετε να το δείτε. Αυτό είπατε. Αυτό ακριβώς είπατε. Μάλλον δεν ξέρετε τι λέτε. Από εφημερίδες που φτάσαν να έχουν σε ένα τέτοιο τραγικό γεγονός απλώς να το έχουν στην άκρη, 3 σελίδες, και από τις 3 σελίδες η μία να λέει για τους μυστικούς χρηματοδότες της Χρυσής Αυγής από το εξωτερικό. Δεν σας έφτανε ένας μήνας που προσπαθήσατε και βγάλατε τα λυσακά σας και τελικά δεν βρήκατε τίποτα? Αυτή είναι η υποκρισία σας. Αυτή είναι η υποκρισία σας και συνεχίστε έτσι, και ο ελληνικός λαός ευτυχώς που υπάρχει, που βλέπει, που ακούει, που καταλαβαίνει, και θα σας στείλει σίγουρα στο χρονορμπούντουλο από της ιστορίας. Κάντε ό,τι καταλαβαίνετε, η Χρυσή Αυγή είναι εδώ, ούτε κάναμε αυτό το οποίο θέλανε κάποιοι, να εξαγριωθούμε και να βγούμε στους δρόμους και να γίνει αυτό που λέτε ο εμφύλιος ή ο σπαραγμός μεταξύ των άκρων ή των μέσων. Δεν κάναμε και δεν πράξαμε τίποτα από όλα αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και περαστικά σας. Για ποιο λόγο, κύριε Παναγιώτερε, περαστικά μας? Για ποιο λόγο περαστικά μας?